Καλώς ορίσατε, καλή χρονιά, με υγεία, με δύναμη, προκοπή, οικογενειακή ευτυχία και η πίνδος στην κορυφή. Νομίζω είδατε με μεγάλη προσοχή η δουλειά η οποία γίνεται. Παράγουμε τοπικά και πουλάμε παγκόσμια. Αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Συγχαρητήρια σε όλους μας για το εξαίρετο προϊόν το οποίο παράγουμε. Γενικέ, θα κόψουμε την πίτα μας. Πάμε. Καλή χρονιά, με υγεία. Συνεχίζουμε με τις βραβεύσεις. Το Διοικητικό Συμβούλιο βραβεύει και φέτος τους παραγωγούς που είχαν στις μονάδες τους άριστες επιδόσεις. Στην κατηγορία εκτροφή παχυνωμένων βραβεύουμε τον παραγωγό Παπαβασιλείου Κοσμά. Στην κατηγορία εκτροφή πατρογονικών ορνήθων βραβεύουμε τον κύριο Βασιλείου Δημήτριο. Περνάμε στην τρίτη κατηγορία. Η κατηγορία αυτή αφορά τις ειδικές εκτροφές και βραβεύουμε 2 άτομα φέτος. Οι κύριοι λοιπόν που βραβεύονται είναι Τσιτώνης Βασίλειος και Μπιτεβής Ηλίας. Στην ειδική κατηγορία συνεργαζόμενος παραγωγός εκτροφή παχυνωμένων βραβεύουμε τον κύριο Παπανδρέο Δημήτριο.